στολή της δημιουργίας των Βομβών, η οποία είναι η εξυπηρετέρωση καταστροφή όλων των άνοιξων και φυσικών πυρομαχικών κάθε φύση από όπου και προέρχεται. Και επίσης η καταστροφή και η εξυπηρετέρωση των μη εκραγιώτων πυρομαχικών και των βομβών, καθώς και αυτών των βραδίας ενεργείας, πλην των παγιδευμένων αρτών και των μηχανισμών επιβραδύσεως. Στη συνέχεια μπορείτε να παρακολουθήσετε τα κύρια μέρη της στολής, της αντιμορφικής στολής DOP9, τα οποία είναι το κράνος με το φωτισμό, το χιτόνιο με το καλώδιο δικτύου, η καθολική προστασία της φωνικής περιοχής, η προστασία της ράχης, των κλιμών και το παντελόνι. Τα 4 κύρια μέρη. Επίσης, έχουμε βάλει κάποια υλικά, τα οποία χρησιμοποιεί η δημιουργία για την εκτέλεση αποστολής της. Στη συνέχεια θα παρακολουθήσετε μία καταστροφή ενός μη εκραγιώτης πυρομαχικού τυποποιημένου, το οποίο βρίσκεται. Τι βάρος έχει αυτή η στολή? Θα αναφέρω ότι έχει 45 κιλά. 45 κιλά. Μάλιστα. Μάλιστα. Τα χέρια όμως είναι ελεύθερα. Το οποίο πυρομαχικό βρίσκεται στην άκρη σημαία ευθεία στα 500 μέτρα με την χρήση της συσκευής στην επιδοδότηση. Είσαι αστέρι.